Radio North 98. Η ραδιοφωνική σου πηξίδα στην ενημέρωση. Καλή σας μέρα, καλή σας μέρα. Χρήστο, γίνεται πολύ μεγάλη συζήτηση, κύριε Δήμαρχε, αναφορικά με το ενδεχόμενο να βρεθούμε πάλι απέναντι σε μια υβριδική επίθεση από την Τουρκία. Διαβάζουμε καθημερινά ότι η γειτονική κατά τα άλλα χώρα ετοιμάζεται να φέρει πάλι στα σύνορα πρόσφυγες, μετανάστες κτλ. Είστε έτοιμοι? Είμαστε έτοιμοι? Θεωρώ πρώτα να πάρουμε ότι όντως φαίνεται ότι η ρητορική που αναπτύσσεται αλλά και οι κινήσεις που γίνονται και ήδη έγιναν το προηγούμενο δίμηνο δείχνουν μια κινητικότητα. Αυτό είναι ένα δεδομένο. Το ότι είμαστε έτοιμοι γιατί έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη και σε ενόπλες δυνάμεις και στην ελληνική αστυνομία. Το πώς θα τα χρησιμοποιήσει ο γείτονας όλα αυτά τα όπλα που θεωρεί ότι έχει στα χέρια του θέλει να αποδειχθεί στην πράξη. Εκείνο που θέλω να τονίσω είναι ότι κάποια στιγμή, το λέω συνέχεια, δεν μπορεί αυτός ο κύριος να είναι συνομιλητής Ευρωπαϊκής Ένωσης με αυτές τις τακτικές που χρησιμοποιεί. Και αναφέρομαι στον κύριο Ερντογάν. Βέβαια είναι θέματα εξωτερικής πολιτικής αυτά. Ίσως δεν απασχολούν την τοπική αυτοδιοίκηση. Απλώς εκφράζω την άποψη της τοπικής κοινωνίας που έχει κουραστεί με όλες αυτές τις απειλές ή τις κινήσεις του Ερντογάν. Εσείς δήμαρχε πει τα ζείτε από πρώτο χέρι. Τα βλέπετε πρώτος κατ' ουσία. Έχει ενταθεί η πίεση από το καλοκαίρι και μετά? Ναι, είναι τεράστιες οι πιέσεις και αυτό αποδεικνύεται και από τις αποτρεπτικές ενέργειες που γίνονται από την πλευρά τη δική μας, αλλά και από τον αριθμό των συλληφθέντων, τόσο των μεταναστών των παράνομων, όσο και των διακινητών. Είπαμε, οι παράγοντες είναι πολλοί, ακόμα βοηθάει και η μορφολογία του εδάφους, τα χαμηλή στάση των υδάτων. Χρειάζεται συνεχής επαγρύπνηση. Οι συνοριοφύλακές μας είναι, επιτρέψτε μου να πω, στα κόκκινα. Εξαντλούνται οι δυνάμεις, πρέπει να υπάρχει μεγαλύτερη ενίσχυση στο σώμα της συνοριοφυλακής, γιατί υπάρχουν τα περάσματα, ας μην κοροϊδευόμαστε, δεν είναι απροσπέλαστος ο Εύρος, να το τονίσουμε αυτό, από τη στιγμή που μπαίνουν κάποιοι και μπορούν, άσχετα αν συλλαμβάνονται, δεν ξέρουμε και πόσοι διαφεύγουν, πρέπει να γίνουν ακόμα περισσότερες ενισχυτικές δράσεις. Ο φράχτης έχει βοηθήσει, κύριε Δήμαρχε, και πόσο γρήγορα μιλάτε με τους αρμόδιους, είμαστε κοντά στην εξαγγελθήσα ήδη επέκτασή του? Ναι, στην περιοχή τη δική μου, στο Δήμο Ρεστιάδος, επειδή εκεί ήταν τα πρώτα 12,5 χιλιόμετρα, δεν υπάρχει περίπτωση κάποιος να εισέλθει από αυτήν την περιοχή. Έχει μετατοπίσει όμως το πρόβλημα στον κεντρικό και στο νότιο τμήμα του Εύρου. Η εξαγγελία για την δημιουργία επέκτασης και του ήδη υπάρχοντος φράχτη είναι προς τη θετική κατεύθυνση. Έχω καταθέσει όμως από την πρώτη στιγμή τον μεγάλο μου προβληματισμό στα σημεία εκείνα, στα οποία ο φράχτης δεν μπορεί να είναι ακριβώς στη συνοριογραμμή λόγω του ποταμού. Στο Δήμο Ριστάδες είναι ακριβώς στη συνοριογραμμή. Έτσι, απλά για να καταλαβαίνουν και ακροατές, κάποιος που δεν μπορεί να περάσει το φράχτη μένει μέσα στην Τουρκία. Εδώ η δημιουργία του και ο αρχικός σχεδιασμός σε κάποια σημεία είναι εντός ελληνικής επικράτειας, αλλά αφήνοντας ένα κομμάτι το οποίο κάποιος παράνομος μετανάστης θα είναι σε ελληνικό έδαφος, θα είναι μπροστά στο φράχτη και εκεί πιστεύω ότι θα δημιουργήσει τον ανθρώπο. Υπάρχει ένα ζήτημα δηλαδή εκεί. Ναι. Είναι τόσο απλό. Ναι, μπορεί να θεωρείται τεχνική φύσης. Κάποιος πρέπει να πει την απάντηση, εντάξει, μπροστά στο φράχτη. Κύριε Δήμαρχε, αν θέλετε μη μετακινήστε μόνο, γιατί έχουμε ένα θέμα, δεν σας ακούμε καλά, δεν βγαίνει καλά η φωνή. Ναι, δυστυχώς σε αυτή την περιοχή τώρα που είμαι δεν έχει καλό σήμα. Okay. Τώρα είμαστε καλά, τώρα είμαστε εντάξει. Ακίνητος, μένω ακίνητος. Κύριε Δήμαρχε, να ρωτήσω λίγο. Η πολιτεία ζήτησε ποτέ τη γνώμη σας, δηλαδή να καθίσουν στο ίδιο τραπέζι μαζί σας και να σας πούνε, μελάτε το Δήμαρχε, εσείς ξέρετε καλύτερα από τον καθένα την περιοχή, τι πρέπει να κάνουμε, πώς πρέπει να κινηθούμε, ή απλά ανακοινώσανε μόνο το τι θα γίνει? Δεν κάναμε ποτέ τέτοια συζήτηση. Ήξερα βέβαια ότι είναι ένα αίτημά μας αυτό, τόσο για ενίσχυση των εφοπτικών μέσων, όσο και για την επέκταση του φράχτη. Σε ουσιαστική όμως συζήτηση, θέλω να είμαι απόλυτα ειλικρινής, δεν ήρθανε με εμάς την τοπική αυτοδιοίκηση. Τι
πιθανολογώ ότι μπορεί να ήρθαν τις στρατιωτικές δυνάμεις, τις δυνάμεις της ελληνικής αστυνομίας, είτε και με τα σωματεία των εργαζομένων. Δεν το γνωρίζω για να το επιβεβαιώσω. Θεωρώ ότι θα μπορούσαμε, έστω και σε έναν ελάχιστο βαθμό, να φανούμε χρήσιμοι σε μια τέτοια συζήτηση και σε ένα σχεδιασμό, έτσι ώστε να είναι πιο αποτελεσματικός. Είμαστε πάντα στη διάθεση της ελληνικής πολιτείας. Είναι στο χέρι τους αν θεωρούν ότι μπορούν εντός και εκτός εισαγωγικών να μας αξιοποιήσουν. Και δεν μιλάω προσωπικά μόνο εγώ, αλλά με όλα τα στελέχη μας και με αυτούς τους ανθρώπους που έχουν γνώσει από όλη τη περιοχή. Είχατε προμηνών ένταση, Δήμαρχε, πάνω εκεί στα σύνορα και ειδικά στα όρια δικαιοδοσίας του Δήμου σας, αναφορικά με την εγκατάσταση, για την ακρίβεια την επέκταση του ΠΡΟΚΕΚΑ, του Κέντρου Πρώτης Υποδοχής τέλος πάντων Προσφύγων Μεταναστών. Λύθηκαν τα προβλήματα ή παραμένουν? Το πρώτο άσχημο αρνητικό είναι ότι έχουμε κόψει κάθε επικοινωνία με πρωτοβουλία από πλευράς Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη. Δεν έχουμε πλέον καμία επαφή, γιατί εμείς θεωρούμε ότι είναι εκτεθειμένο απέναντι στην τοπική κοινωνία και στο Δημοτικό μας Συμβούλιο μια συνάντηση τουλάχιστον ενημέρωσης για το τι σκέφτεται να κάνει το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Μια στιγμή, αυτό που λέτε είναι, αυτό που καταγγέλλεται είναι πολύ σημαντικό. Δεν μιλάει δηλαδή η τοπική αυτοδιοίκηση, ο Δήμαρχος Ορεστιάδης, με το Υπουργείο Μετανάστευση. Έχετε κόψει κάθε επικοινωνία με δική τους ευθύνη, λέτε. Περισσότερο τελευταίο καιρό με το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, γιατί είχαμε την κρεμότητα μεγάλη για το ΕΚΑ, το ανήκει σε αυτούς. Με το ΚΙΤ, με την εξαγγελία του Πρωθυπουργού και τη δέσμευσή του, την οποία δεν αμφισβητώ ότι θα υλοποιηθεί, να μην επεκταθεί το ΚΙΤ. Δεν έχουμε θεωρητικά κανένα πρόβλημα, μένει να το δούμε στην πράξη αν εφαρμοστούν αυτά τα οποία δεσμεύτηκαν. Αλλά με το ΠΡΟΚΕΚΑ υπάρχει μια μεγάλη εκκρεμότητα. Εμείς είμαστε πάντα στη διάθεση του Υπουργείου. Έχουμε κάνει δύο φορές πρόσκληση και στις δύο φορές δεν ανταποκρίθηκαν. Είμαστε εδώ, δεν έχουμε ούτε εγωισμούς, ούτε γυμνάτια που λέμε εμείς. Είναι στη διάθεσή τους να έρθουν και να υλοποιήσουν τουλάχιστον τη δέσμευσή τους ότι θα ενημερώσουν αναλυτικά το Δημοτικό Συμβούλιο Ορεστιάδας. Κύριε Δήμαρχε, είχαμε συζητήσει πρόσφατα με τον Σταύρο με αφορμή την απογραφή του πληθυσμού, ότι γενικότερα ο Εύρος παρουσιάζει μια κακή εικόνα. Αδειάζει. Αδειάζει, ακριβώς. Τι πρέπει να γίνει προκειμένου ο κόσμος να μείνει στον τόπο του και ειδικότερα στο βόρειο τμήμα του Εύρου? Θα πάρουμε την απλή βάση. Για να μπορέσει να μείνει κάποιος, πρέπει να του δώσει κίνητρα έτσι ώστε να έχει επαγγελματική κυρίως αποκατάσταση, αλλά και να του προσφέρει τις υποδομές εκείνες και τις δομές για να μπορέσει να ζήσει με την οικογένειά του, με τα παιδιά του. Από τη στιγμή που αυτά τα δύο δεν γίνονται, δεν ακολουθούνται πολιτικές συγκράτησης του κόσμου, τόσο εξασφαλίζοντας το επαγγελματικό του μέλλον, αλλά και όλες τις δομές για να μπορέσει να μείνει και στο χωριό του. Όταν πηγαίνεις, ας πούμε, και συγχωνεύεις, κλείνεις σχολεία, υποβαθμίζεις. Όταν για το θέμα της υγείας πρέπει να ταλαιπωρηθεί ο κόσμος. Όταν δεν έχει παροχές. Και αυτές οι παροχές που γίνονται χωρίς να θέλουμε να ευλογούμε τα γένια μας, επαφίονται στη θέληση και στη βούληση της τοπικής αυτοδιοίκησης πώς να ταΐσει τον κόσμο, πώς να τον μεταφέρει στο κέντρο υγείας ή στο νοσοκομείο, πώς να τον πάει στη λαϊκή αγορά. Αναφέρω τώρα επί τροχάδι κάποια θέματα. Δεν μπορούμε να μιλάμε για συγκράτηση του πληθυσμού. Θέσεις εργασίας με ουσιαστικές όμως ενέργειες. Εδώ θέλω να κάνουμε την αυτοκριτική σαν τοπικές κοινωνίες. Με τους αναπτυξιακούς νόμους που είχαν εφαρμοστεί, έμειναν τελικά, γιατί δεν υπήρχε ούτε ο ελεγκτικός μηχανισμός, ούτε ένα πρόγραμμα παρακολούθησης αυτών των επενδύσεων, έμειναν μόνο κουφάρια. Έπεσαν λεφτά, δεν αξιοποιήθηκαν όπως έπρεπαν ή αξιοποιήθηκαν και πήγαν στις τσέπες ολίγων, και αυτό έχει φέρει έναν μαρασμό. Εξασφάλιση λοιπόν επαγγελματικής αποκατάστασης και υποδομές και δομές για να μπορέσει κάποιος να ζήσει αξιοπρεπώς με την οικογένειά του. Τώρα, συμπληρωματικά μέτρα θα μπορούσαμε να μιλάμε για μέρες και ποιες ενέργειες μπορούν να γίνουν. Τα γνωρίζουν, πρέπει να καταλάβουν ότι είμαστε σε μια περιοχή που ανταγωνιστικά δεν μπορούμε με τις δύο γειτονικές χώρες και είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Συνεχίζεται, φαντάζομαι, κύριε Δήμαρχε, αυτή η αιμορραγία προς το Ανδριανούπολη, δηλαδή να μπαίνει κόσμος, Έλληνες. Και... Κοιτάξτε, όταν είναι 1 προς 18 ισοτιμία ευρώ του τυπηρίας, όταν είναι πάυθυνα όλα τα προϊόντα και όταν εδώ αντίστοιχα οι συνδημότες που δεν μπορούν να βγάλουν τον πείνα τους, ιδίως κάποιος που πάει να κάνει και οικογένεια, μου έλεγαν χαρακτηριστικά, Δήμαρχε, εγώ πηγαίνω κάθε Σάββατο γιατί με αυτά τα
κερδίζω από τη διαφορά ισοτιμίας και τα φθηνά προϊόντα, μπορώ να πληρώσω και τη δόση του σπιτιού μου και τη δόση του αυτοκίνητου. Σε αυτό δεν μπορεί να επιχειρήσει και βέβαια, να πει κάτι διαφορετικό. Βέβαια. Ναι, γιατί το παν είναι το χρήμα. Δηλαδή, πώς θα μπορεί να βγάλει το μήνα από αυτή την άποψη. Εδώ να σα πω ότι έχουμε κάνει πολλές προσπάθειες. Είχα ξεκινήσει και έναν αγώνα προσωπικά να μπορέσουν να καταλάβουν επιτέλους ότι πρέπει να επιδοτήσουν με διαφορετικό τρόπο και τα καύσιμα. Υπήρχε μια αιμορραγία και έχανε και το ίδιο το κράτος. Τα απλά πράγματα, απλά μαθηματικά μιας πρώτης δημοτικού, δυστυχώς οι προτάσεις μας δεν υιοθετούνται. Προτιμούν να έχουμε αιμορραγία, να πηγαίνει ο άλλος να γεμίζει το ντεπόζιτό του δίπλα, να χάνει κι άλλα το κράτος, είτε από τον ειδικό φόρο, είτε από το ΦΠΑ ή από οτιδήποτε, και δεν καταλαβαίνουν ότι σε κάποιες τέτοιες περιοχές που έχεις γειτονικές χώρες με διαφορετική εφαρμογή οικονομικών πολιτικών, πρέπει να δώσεις επιπλέον κίνητρα. Δεν μπορείς όλη τη χώρα να την αντιμετωπίσεις οριζόντια. Γιατί δίνει η κυβέρνηση χρήματα. Καλά κάνει και τα δίνει και σε ένα πρώτο οριζόντιο επίπεδο βάσει των εισοδημάτων του καθενός. Αλλά πρέπει να καταλάβει επιτέλους ότι πρέπει να λάβει υπόψη γεωγραφικές ιδιαιτερότητες και γειτνίαση με χώρες. Ναι. Πρέπει στον Εύρο να δημιουργηθεί μια ειδική έτσι, φορολογική ζώνη. Πρέπει όμως με κάποιες δικλίδες έτσι ώστε να μην μετατραπεί σε μια μαϊμού φορολογική ζώνη ή με αυτό που λέω εγώ εταιρείες αλεξιπτωτιστές που μόνο θα εκμεταλλευτούν κάποιες διευκολύνσεις φορολογικές που θα υπάρχουν, αλλά να είναι ουσιαστική ίδρυση επιχειρήσεων που θα μείνουν στον τόπο αξιοποιώντας αυτά τα φορολογικά ή ασφαλιστικά κίνητρα, οικονομικά γενικότερα κίνητρα που θα πρέπει να δώσει μια κυβέρνηση. Μάλιστα, κατανοητό απολύτως. Για να δούμε. Κύριε Δήμαρχε, ένα μεγάλο ευχαριστώ. Καλή συνέχεια και καλή δύναμη. Εγώ το ευχαριστώ για το συνεχές ενδιαφέρον. Να είστε πάντα καλά. Να είστε καλά. Καλημέρα.